θα συνεχίσουμε με την Πανελλήνια Ένωση Αξιωματικών Λιμενικού Σώματος, την ΠΕΑΛΣ, δίνοντας το λόγο στον κύριο Δημήτρη Σαϊτάκη, τον πρόεδρο. Κύριε Σαϊτάκη, ναι, έχει το λόγο. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Κύριε Υπουργέ, κυρίες και κύριοι βουλευτές, ευχαριστούμε για την πρόσκληση να παραστούμε σήμερα ενώπιον της Επιτροπής σας και να τοποθετηθούμε αναφορικά με τις διατάξεις που αφορούν στο λιμενικό σώμα και τα στελέχη του και εμπεριέχονται στο σχέδιο νόμου, τουριστικά πλοία και άλλες διατάξεις. Σας μεταφέρω την έντονη ανησυχία, τον προβληματισμό αλλά και τη δυσαρέσκεια που επικρατεί στις τάξεις των αξιωματικών για συγκεκριμένες τιμωρητικές για αυτούς διατάξεις. Απορίας άξιων είναι ότι ενώ με εντολή του Υπουργού έχει συγκροτηθεί Επιτροπή Εξέτασης τυχόν απαιτούμενων αλλαγών αναφορικά με την νομοθεσία που διέπει το προσωπικό του λιμενικού σώματος, σήμερα και πριν ολοκληρωθεί η προβλεπόμενη διαδικασία, ο Υπουργός έρχεται και ρυθμίζει μονομερώς και επιταχύρω θέματα που αφορούν στους αξιωματικούς, ακυρώνοντας με αυτόν τον τρόπο την απόφασή του. Εύλογα λοιπόν μπορούμε να ισχυριστούμε ότι η απόφαση ήταν προσχηματική. Λαμβάνοντας υπόψη τα παραπάνω, καθώς συγκεκριμένες διατάξεις του σχεδίου νόμου δηλώνουμε αντίθετη με τις ρυθμίσεις των άρθρων 26 παράγραφο 1, 33 παράγραφο 1, 3, 4, 12 και του άρθρου 36. Επίσης, διαφωνία δηλώνουμε για την παράγραφο 2 του άρθρου 14 περί της κατάργησης της άδειας αεραστεχνικής αλληλείας. Αναλυτικότερα επί των άρθρων που διαφωνούμε επισημαίνουμε τα εξής. Πρώτον, με τις διατάξεις του άρθρου 26 παράγραφος 1 επέρχεται η ακύρωση στην πράξη της λειτουργίας του Αρχηγείου του Λιμενικού Σώματος Ελληνικής Ακτοφυλακής, αφού περιορίζει το ρόλο του αρχηγού σε ρόλο εισηγητή. Την εξαίρεση από τα αντικειμενικά κριτήρια των μεταθέσεων του συνόλου των αξιωματικών. Την ακύρωση της δικαιοδοσίας του Αντικειμενικού Συλλογικού Οργάνου Συμβουλίου Προσφυγών ή του αρχηγού. Χωρίς καμιά αμφιβολία λοιπόν, η σχεδιαζόμενη τροποποίηση θα επαναφέρει τον κομματισμό, την αναξιοκρατία, τον εκφοβισμό, την αυθαιρεσία, την κατάχρηση εξουσίας και την ευνοιοκρατία στην καθημερινότητα των αξιωματικών. Δεύτερον, σε ό,τι φορά τις προτινόμενες ρυθμίσεις του άρθρου 33 παράγραφος 1 του παρόντος για τη διαδικασία κατάταξης των λιμενικών σώματων υπαξιωματικών και λάμδαφή, μεικτό σύστημα μορίων και γραπτών εξετάσεων, πάγια θέση μας αποτελεί ότι η εισαγωγή των στελεχών πρέπει να πραγματοποιείται μέσω του ΑΣΕΠ ή μέσω πανελληνίων εξετάσεων, ώστε να διασφαλίσετε πρώτον η αξιοκρατία και δεύτερον η κατέντος εισαγωγή. Τρίτον, στο άρθρο 33 παράγραφος 3α, και συγκεκριμένα με την προσθήκη της περιπτώσεως Γ στην παράγραφο 1 του άρθρου 10 του ΠΔ81-12 προβάλλεται ως απέτηση για να προαχθεί αξιωματικός στο βαθμό του πλωτάρχη να έχει υπηρετήσει πέρα των 5 ετών σε μάχημες υπηρεσίες και για 3 έτη σε διεύθυνση κεντρικής υπηρεσίας του ΙΝΑ. Αντιλαμβάνεστε ότι μια τέτοια διάταξη, ιδιαίτερα μέσα στη δύσκολη οικονομική συγκυρία που βιώνουμε, ανατρέπει προς το δυσμενέστερο τόσο την ήδη κακή οικονομική κατάσταση των στελεχών, όσο και την οικογενειακή τους ισορροπία, αφού τους αναγκάζει να μετακινηθούν υποχρεωτικά από την περιφέρεια στην πρωτεύουσα, χωρίς κάποιο ουσιαστικό όφελος για την υπηρεσία. Ομοίως, στο άρθρο 33, παράγραφος 3β, επέρχονται ξαφνικά και αναρωτιόμαστε το γιατί τροποποιήσεις επί του δυσμενέστερου για τις προαγωγές των ανωτέρων και ανωτάτων αξιωματικών του λιμενικού σώματος. Η προωθούμενη διάδεξη του άρθρου 33, παράγραφος 4, που μόλις το 2012 θεσμοθετήθηκε και φάνηκε πως κατάφερε να λύσει το χρονίζον πρόβλημα της εξέλιξης των προαγών των αξιωματικών ειδικότητας οικονομικού, τεχνικού, υγειονομικού και νομικού, δεν μας βρίσκει σύμφωνος, αποτελεί οπισθοδρόμηση, καταργώντας κάθε έννοια εξέλιξης σταδιοδρομίας για τα εν λόγω στελέχη και θα επαναφέρει πλήστα προβλήματα διοικητικής φύσης τόσο για τα στελέχη όσο για την ίδια την υπηρεσία. Κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι βουλευτές, μετά τα προαναφερόμενα και με γνώμονα τη διαφύλαξη των δίκαιων αιτημάτων των αξιωματικών που θεσμικά εκπροσωπούμε, ιδιαίτερα τούτη δύσκολη περίοδο που ως ένστολοι αδυνατούμε να ανταπεξέλθουμε ακόμα και σε βασικές καθημερινές ανάγκες, σας καλούμε να μην στηρίξετε τις άδικες αυτές διατάξεις που θα λειτουργήσουν σε βάρος μας, λαμβάνοντας παράλληλα υπόψη την υψηλή αποστολή μας αλλά και τις ιδιαιτερότητες που αντιμετωπίζουμε κατά την εκτέλεση των καθηκόντων μας. Πιστεύουμε ότι η αποστολή της ευαίσθητης και υπεύθυνης εκάστοτε πολιτικής ηγεσίας είναι να προβαίνει σε ρυθμίσεις για την ανακούφιση του προσωπικού και όχι σε εκείνες που θέτουν τον ακρογωνιαίο λίθο της υπηρεσιακής και οικογενειακής ισοπαίδωσής του. Συμφωνία δηλώνουμε για τις ρυθμίσεις των παραγράφων 5, 6, 7, 8, 9, 10 του άρθρου 33, καθώς την 11 υπό την προϋπόθεση συμπλήρωσής της, ώστε να περιλαμβάνει τα οφειλόμενα παρελθόντων ετών. Η συνολική τακτοποίηση του προβλήματος, κατά την άποψή μας, εκτός του ότι αποτελεί μια δίκαιη λύση, άπτεται και της ηθικής.
Τα στελέχη αυτά που υπηρετούν στα πλωτά περιπολικά σκάφη του λιμενικού, ενώ αποτελούν την κορονίδα του επιχειρησιακού βραχίωνα του σώματος, είναι τα πλέον αδικημένα. Είναι λοιπόν το ελάχιστο που η πολιτεία οφείλει να πράξει γι' αυτά. Συμφωνούμε επίσης με τις ρυθμίσεις του άρθρου 37 για τα οδηπορικά έξοδα του προσωπικού και 38 για τα κλιμάκια ειδικών αποστολών. Καταθέτω τροπολογία νόμου που αφορά τη σύσταση ηλεκτρικού δαπανών στο αρχηγείο, που θα έρθει να αντιμετωπίσει οριστικά το πρόβλημα της ιατροφαρμακευτικής περίθαλψης των τελεχών, και παρακαλώ τον κύριο Υπουργό να την αποδεχτεί, αλλά και εσάς να τη στηρίξετε. Σας ευχαριστώ που με ακούσατε και ελπίζω οι αποφάσεις σας, όπως εξάλλου οι περισσότεροι εξημών μας έχετε διαβεβαιώσει κατά τις πρόσφατες συναντήσεις μας, θα κινούνται στην κατεύθυνση της ικανοποίησης του δικαίου των αιτημάτων μας. Ελπίζω με τις ερωτήσεις σας στη συνέχεια να μου δοθεί ο χρόνος και η ευκαιρία να απαντήσω επί των άρθρων που διαφωνούμε αναλυτικότερα. Παράλληλα, καταθέτω σχετικό υπόμνημα. Σας ευχαριστώ. Και εμείς ευχαριστούμε τον πρόεδρο, τον κύριο Σαϊτάκη. Συνεχίζουμε με τον κύριο Σαϊτάκη, τον Δημήτρη Σαϊτάκη, πρόεδρο της ΠΕΑΛΣ, Πανελλήνια Ένωση Αξιωματικών Λιμενικού Σώματος. Κύριε Σαϊτάκη, και εσείς, ναι, ευχαριστώ, αν έχετε κάτι να απαντήσετε. Ναι. Απαντώ στον κύριο Σερμαλένιο. Με ρώτησε ποια είναι η εκτίμησή μου για την αλλαγή αναφορικά με τις μεταθέσεις των αξιωματικών. Η εκτίμησή μας είναι ότι η πολιτική ηγεσία δεν διάκειται ευμενώς υπέρ των συλλογικών οργάνων, αλλά είναι οπαδός μιας διοίκησης συγκεντρωτικού χαρακτήρα με μοναδικό όργανο έκφρασης, έτσι όπως καταγράφεται στη διάταξη, τον ίδιο τον Υπουργό. Χωρίς καμιά αμφιβολία όμως, εγώ σας διαβεβαιώνω ότι η υπερψήφιση αυτής της διάταξης θα φέρει πίσω το σώμα και θα επαναφέρει χωρίς συζήτηση τον κομματισμό. Στον κύριο Τριαντάφυλλο, εάν το εφιστάμενο σύστημα πληρεί τα κριτήρια της αντικειμενικότητας, και βέβαια τα πληρεί, και αν υπάρχει πρόταση από την πλευρά μας για κάτι διαφορετικό, εγώ λοιπόν απαντώ ότι εχθρός του καλού είναι το καλύτερο, αλλά εάν η ηγεσία πιστά εφαρμόσει το πι-δέλτα για τις μεταθέσεις, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Υπενθυμίζω ότι το συλλογικό αυτό όργανο των τοποθετήσεων, των μεταθέσεων αλλά και των προσφυγών αποτελείται από 7 μέλη, που τα 5 είναι διορισμένα από την εκάστοτε διοίκηση. Άρα η εφαρμογή, η καλή, η πιστή εφαρμογή των αποφάσεων ή οι αποφάσεις που λαμβάνονται κάθε φορά, όλη τέλος πάντων η διαδικασία εποπτεύεται από τα διορισμένα μέλη και όχι από τους συνδικαλιστές. Εάν λοιπόν δηλαδή δεν λειτουργεί κάτι, αυτό ας ανατρέξουμε πίσω σε αυτούς που διοικούν. Με ρώτησε επίσης ο κύριος Τριαντάφυλλος ποια είναι η πρότασή μας για την εισαγωγή στις σχολές. Είναι πολλές φορές διατυπωμένη, ή πανελλήνιες εξτάσεις ή ΑΣΕΠ. Εξάλλου και ο κύριος Υπουργός πρόσφατα, προτριμήνου, αν δεν με απατάει η μνήμη μου, 4 μήνες περίπου, δήλωσε ότι ο επόμενος διαγωνισμός θα γίνει μέσω πανελληνίων εξτάσεων, γεγονός που το επικροτούμε και περιμένουμε να το κάνει πράξη. Ο κύριος Κούζηλος με ρώτησε εάν τα ίδια θέματα που συζητάμε σήμερα ήταν αντικείμενο συζήτησης πάλι στον προηγούμενο νόμο του 450 επί του κυρίου Μουσουρούλη. Κάποια από αυτά, ναι, δυστυχώς κατά καιρούς αναπαράγονται τα ίδια και τα ίδια, όμως όχι με δική μας ευθύνη. Η κυρία Ρεπούση με ρώτησε πόσοι λιμενικοί απασχολούνται για τις άδειες αλληλείας. Απαντώ, περί τα 250 άτομα, που όμως θα πρέπει να γνωρίζετε όλοι εδώ στην αίθουσα ότι δεν ασχολούνται μόνο με την έκδοση ατομικών αδειών αλληλείας, αλλά είναι ένα από τα 10 άλλα τα οποία κάνουν. Άρα λοιπόν η όποια επιχειρηματολογία περί εξοικονόμησης 850 ατόμων, και βεβαίως δεν είναι έτσι, και βέβαια δεν είναι αυτός ο αριθμός, αλλά ούτε καν ο 250, διότι αυτά τα 250 άτομα θα εξακολουθούν να εργάζονται στα αρμόδια γραφεία αλληλείας των λιμενικών αρχών, γιατί δεν κάνουν μόνο αυτή τη δουλειά. Σας είπα, κάνουν και άλλες πολλές. Επίσης η κυρία Ρεπούση με ρώτησε αν συμφωνούμε για το νέο φορέα που δημιουργείται, για την τοποθέτηση. Ναι. Λοιπόν,
Η απάντηση είναι η εξής. Σας υπενθυμίζουμε ότι στα παραρτήματα του οίκου ναύτου σήμερα υπηρετούν στελέχη του λιμενικού σώματος. Στις αρμοδιότητες του λιμενικού σώματος αποτελεί και η υποστήριξη, είναι και η υποστήριξη της εμπορικής ναυτιλίας πέρα των αστυνομικών καθηκόντων. Άρα λοιπόν, ό,τι και αν εμείς θέλουμε, ό,τι και αν εμείς αυτή τη στιγμή πούμε, ο 450 είναι σαφής, προσδιορίζει ακριβώς τη δουλειά που πρέπει να κάνουμε. Και η δουλειά που πρέπει να κάνουμε, αφού προβλέπεται από τη σχετική νομοθεσία, θα πρέπει να την κάνουμε. Αυτή είναι η απάντησή μου, κύριε Ρήπουση. Λοιπόν, στον κύριο Κατσότη, εάν επιδιώκουμε να παρέχουμε τις υπηρεσίες μας στον οίκο ναύτου και στο Γενναία, νομίζω ότι είναι απάντηση, ναι. Νομίζω ότι δεν άφησα κάτι αναπάντητο. Εάν κάτι μου ξέφυγε, παρακαλώ πολύ. Ωραία. Σας ευχαριστώ πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε, κύριε Πρόεδρε.